Να σας ευχαριστήσω όλους και όλες τους εκπροσώπους και τις εκπροσώπους των μέσων μαζικής ενημέρωσης που ανταποκριθήκατε στην πρόσκληση αυτή. Ξέρετε όλοι και όλες ότι είμαστε λίγες μέρες πριν την 21η Μαΐου, πριν τη μεγάλη πολιτική αλλαγή, την πολιτική ανατροπή που έχει ανάγκη ο τόπος, λίγο πριν την ψήφο του ελληνικού λαού που θα χαράξει άλλη ρότα για την πατρίδα μας, με μια νέα κυβέρνηση μιας πλατείας δημοκρατικής προοδευτικής πλειοψηφίας, με το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία πρώτο κόμμα στις εκλογές, για να επικρατήσει η δικαιοσύνη σε όλους τους τομείς της ζωής μας. Η πολιτική της κυβέρνησης Μητσοτάκη αυτά τα 4 χρόνια έχει δημιουργήσει μια αβίωτη πραγματικότητα για τη συντριπτική πλειοψηφία των πολιτών σε όλα τα επίπεδα. Αύξηση των ανισοτήτων, μείωση του διαθέσιμου εισοδήματος, κατάρρευση του κοινωνικού κράτους, αρνητικά ρεκόρ στην πανδημία, απαξίωση κρίσιμων υποδομών, όπως αποδείχθηκε δυστυχώς από τη μεγάλη τραγωδία των Τεμπών. Σε αυτά έρχονται να προσθεθούν η υπονόμευση του κράτους δικαίου με το σκάνδαλο των υποκλοπών, η εκτεταμένη διαφθορά και ο αυταρχισμός αυτής της κυβέρνησης. Στο επίκεντρο του προγράμματος του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία βρίσκεται η άμεση αντιμετώπιση της ακρίβειας, η ενίσχυση των εισοδημάτων των μισθωτών, η στήριξη του κοινωνικού κράτους με έμφαση στην υγεία και την παιδεία και η ρύθμιση του ιδιωτικού χρέους. Παράλληλα, παρουσιάζουμε μέσα από το πρόγραμμα που ήδη έχει δημοσιευτεί ένα διαφορετικό μοντέλο ανάπτυξης, όπου κεντρικό ρόλο έχει η αύξηση των μισθών, η χρηματοδότηση της μικρής και μεσαίας επιχειρηματικότητας και η υποστήριξη της έρευνας και της καινοτομίας. Στο πλαίσιο αυτό, ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία καλεί τους πολίτες να μετατρέψουν το πρόγραμμά του σε εφαρμοσμένη πολιτική, με τη νίκη στις εκλογές της 21ης Μαΐου και τη δημοκρατική και προοδευτική διακυβέρνηση της Ελλάδας. Το πρόγραμμα διαρθρώνεται αφενός στις άμεσες παρεμβάσεις των πρώτων 50 ημερών, και αυτές έχουν κυκλοφορήσει χωριστά, για την αντιμετώπιση της ακρίβειας και αφετέρου στις παρεμβάσεις σε κάθε τομέα δημόσιας πολιτικής. Στην Κέρκυρα, ο στόχος αυτός περνάει μέσα από την εκλογική ενίσχυση, την εντυπωσιακή εκλογική ενίσχυση του κόμματος. Αυτά δείχνουν οι επαφές μας με τους πολίτες και την κοινωνία καθημερινά. Στις εκλογές της 21ης του Μάη, ανάλογη ενίσχυση ακριβώς με την αποδοχή που τυχαίνουν οι προτάσεις μας και το πρόγραμμά μας, από την κοινωνία. Αυτό το στόχο υπηρετούμε όλοι. Τα μέλη, οι φίλοι, τα στελέχη, οι ψηφοφόροι του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και πρώτοι από όλους, αιχμή του δόρατος στον αγώνα αυτό, οι 5 υποψήφοι και υποψήφιες, τα μέλη του ψηφοδελτίου, οι άνδρες και οι γυναίκες που επιλέχτηκαν από το κόμμα, από μας εδώ, από την ηγεσία του κόμματος, σε κοινή συνεργασία, να μπουν επικεφαλής για να υπηρετήσουν με όλες τις δυνάμεις τους και με τη βοήθεια όλων μας το στόχο αυτό. Έχω λοιπόν την τιμή να σας παρουσιάσω τα 5 αυτά πρόσωπα, όλα γνωστά στην κοινωνία της Κέρκυρας, των Παξών και των Διαποντίων Νήσων, για την κοινωνική τους δράση, στην αυτοδιοίκηση, την πολιτική, το συνδικαλισμό, τους κοινωνικούς φορείς, τις διάφορες κοινωνικές συλλογικότητες. Θα σας τους παρουσιάσω με αλφαβητική σειρά, με βιογραφικό που οι ίδιοι έχουν δώσει σε εμάς στο κόμμα. Ο πρώτος, ο Αλέξανδρος Χρήστος Αυλονίτης. Γεννήθηκε στη Δάφνη Κέρκυρας, σπούδασε νομικά στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης, όπου ανέπτυξε πολιτική δράση και εκλέχθηκε γραμματέας του Συλλόγου Φοιτητών της Νομικής Σχολής. Ασκεί μάχημη δικηγορία μέχρι και σήμερα και υπήρξε μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Δικηγορικού Συλλόγου Κέρκυρας για 9 χρόνια.
Έχει εκλεγεί νομαρχιακό σύμβουλος Κέρκυρας 1995-2002. Είναι μέλος, υπήρξε μέλος του Περιφερειακού Συμβουλίου Ιωνίων Ίσων από το 2003 ως το 2007. Δήμαρχος στο Δήμο Εσπερίων από το 2007 ως το 2010. Επικεφαλής της Μίζωνος Μειοψηφίας στον ενιαίο Δήμο Κέρκυρας από το 2011 ως το 2014. Το 2019 εκλέχτηκε βουλευτής Κέρκυρας του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και ορίστηκε αναπληρωτής τομεάρχης τουρισμού του κόμματος. Διετέλεσε μέλος της Διαρκούς Επιτροπής Δημόσιας Διοίκησης, Δημόσιας Τάξης και Δικαιοσύνης αρχικά και εν συνεχεία της Διαρκούς Επιτροπής Παραγωγής και Εμπορίου της Βουλής. Είναι παντρεμένος με τη συμβολιογράφο Αναστασία Κωνσταντάρα και πατέρας μιας κόρης. Ο Αλέξανδρος Χρήστος Αυλονίτης. Η Μαρία Γονίδη Δραζίνου. Γιατρός κυταρολόγος, απόφυτος της Ιατρικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, κάτοχος μεταπτυχιακού στη Διοίκηση Υπηρεσιών Υγείας και μέλος της Διεθνούς Ακαδημίας Κυταρολογίας. Διετέλεσε πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Κέρκυρας, Διευθύντρια Εθνικού Συστήματος Υγείας στο Γενικό Νοσοκομείο Κέρκυρας και πρόεδρος του Επιστημονικού Συμβουλίου, καθώς και μέλος της ομάδας εργασίας του Κεντρικού Συμβουλίου Υγείας για την ειδικότητα της κυταρολογίας. Εκπρόσωπος στον Πανελλήνιο Ιατρικό Σύλλογο, πρόεδρος της Επαγγελματικής Ένωσης Κυταρολόγων Ελλάδος και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ελληνικής Εταιρείας Κλινικής Κυταρολογίας. Τα τελευταία χρόνια δραστηριοποιείται επαγγελματικά στον ιδιωτικό τομέα και συμμετέχει ως ειδική ερευνήτρια στο Εργαστήριο Βιοπληροφορικής και Ανθρώπινης Ηλεκτροφυσιολογίας. Τμήμα Πληροφορικής στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο Κέρκυρα. Είναι πρόεδρος της Ελληνικής Αντικαρκινικής Εταιρείας, παράρτημα Κέρκυρας, και αντιπρόεδρος της Δημοτικής Μονάδας Πρόληψης και των Εξαρτήσεων, ΔΙΜΟΠ, Νίκος Μόρος, με πλήθος δράσεων, ευαισθητοποίησης, ενημέρωσης στην κοινότητα. Έχει πλήθος δημοσιεύσεων και ομιλιών σε διεθνή και εθνικά επιστημονικά συνέδρια και περιοδικά. Είναι συντονίστρια της ομάδας υγείας του ΣΥΡΙΖΑ Κέρκυρας και μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Υποψήφια βουλευτής με το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία στην Κέρκυρα. Ο Γιώργος Καλούδης. Δικηγόρος στον Άριο Πάγο και το Συμβούλιο της Επικρατείας. Γεννήθηκε στην Κέρκυρα. Υπήρξε πρόεδρος των φοιτητών νομικής Θεσσαλονίκης. Από το 1991 ως το 2001 έδωσε σκληρές μάχες για να κερδίσει ο Δήμος το ΜΟΡΕΠΟ. Ως πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Κέρκυρας αγωνίστηκε ασυμβίβαστα για δικαιοσύνη και ίσες ευκαιρίες για όλους και για τιμή συγκάλυψη του μεγάλου σκανδάλου εξαφάνισης χιλιάδων δικογραφιών. Εκλέχθηκε από την Ολομέλεια των Προέδρων των Δικηγορικών Συλλόγων Ελλάδας στη Συντονιστική Επιτροπή Ολομέλειας. Εκλέχθηκε ομόφωνα από την Ολομέλεια των Προέδρων στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Δικηγόρων. 2019, πρόεδρος του Συλλόγου Απογόνων Κερκυραίων Ιερολοχητών 1940-41, αγωνίζεται υπέρ του κερκυραϊκού λαού κατά της πολυεθνικής οίκος, επικεφαλής της παράταξης πρώτα η Κέρκυρα στο Δήμο Κερκυραίων. Έχει 4 παιδιά, Νίκο Φίβο, Κώστα Επίκουρο, Νίκη Στέλλα και τον Σίμω Μάξιμο και γνωρίζει 2 ξένες γλώσσες, αγγλικά και ιταλικά. Η Ελένη Παγκράτη. Ελένη Δωροθέα Παγκράτη. Καθαρίστρια στο νοσοκομείο Κέρκυρας. Η ίδια γράφει: είμαι μια αποφασιστική και δυναμική προσωπικότητα στο συνδικαλιστικό κίνημα του νοσοκομείου Κέρκυρας, όπου εργάζομαι ως καθαρίστρια. Στη θέση μου, ως πρόεδρος του Σωματείου Καθαριστριών και Καθαριστών του Γενικού Νοσοκομείου, επιτελέσαμε σημαντικό έργο για να απαλλαγούμε από ιδιώτες εργολάβους και να κατακτήσουμε τα δικαιώματά μας. Με τη βοήθεια της πολιτικής κίνησης του ΣΥΡΙΖΑ και της διοίκησης, αναλάβαμε την ευθύνη των δράσεών μας και καταφέραμε να γίνουμε συμβασιούχοι ορισμένου χρόνου.
Με την εμπιστοσύνη των συναδέλφων μου, συνεχίζω τον αγώνα για να γίνουμε μόνιμο προσωπικό και να μην επιτρέψω στον ιδιώτη εργολάβο να επιστρέψει στο νοσοκομείο. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να προσφέρουμε υψηλής ποιότητας υπηρεσίες με αξιοπρεπή αμοιβή. Ελένη Δωροθέα Παγκράτη. Νικολέτα Πανδύ. Γεννήθηκε στους Αργυράδες της Νότιας Κέρκυρας. Σπούδασε φαρμακευτική στο Πανεπιστήμιο της Μπολόνια. Από τα φοιτητικά της χρόνια είχε έντονη πολιτική δράση στον αριστερό χώρο. Μέλος του Συνασπισμού της Αριστεράς των Κινημάτων και της Οικολογίας από το 1989. Υπηρέτησε το Φαρμακευτικό Σύλλογο Κέρκυρας από τις θέσεις του Γραμματέα, Αντιπροέδρου και επί δύο θητείες Προέδρου του Συλλόγου. Συγχρόνως υπήρξε και αντιπρόσωπο στον Πανελλήνιο Φαρμακευτικό Σύλλογο. Ανέλαβε αντιπεριφερειάρχης Κέρκυρας από 1η Σεπτεμβρίου 2014 έως 31 Αυγούστου 2019. Είναι παντρεμένη με τον φαρμακοποιό Πέτρο Ραράκο και έχουν δύο παιδιά. Νικολέτα Πανδύ. Αυτό είναι το ψηφοδέλτιο μάχης του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Ένα ψηφοδέλτιο 5 καταξιωμένων ανθρώπων στην κοινωνία. Με αυτό πάμε να πάρουμε όχι μόνο την πρώτη θέση, έχουμε βάλει πολύ ψηλούς στόχους, ακόμα και τη διεκδίκηση δεύτερης έδρας στο νομό της Κέρκυρας.